Γεια σας, είμαι ο Πάνος Δημάκης, το γεράκι από το τηλεπαιχνίδι γνώσεων The Chase και θα ήθελα να σας μιλήσω για την Halsenor, την εταιρεία μου και για αυτά που προσφέρει. Πόσο από το πνευματικό δυναμικό σας και της ομάδας σας σπαταλιέται απλώς επειδή ξεχνάτε. Κάθε μέρα τα στελέχη ξεχνούν βασικά ονόματα, αριθμούς και γεγονότα, όχι από έλλειψη δεξιοτήτων, αλλά από γνωστική υπερφόρτωση. Και αυτό κοστίζει σε χρόνο, σαφήνεια και αυτοπεποίθηση. Τι θα γινόταν αν οι άνθρωποι σας μπορούσαν να σκέφτονται πιο καθαρά, να αποφασίζουν πιο γρήγορα και να διατηρούν τη γνώση πιο φυσικά? Η εκπαίδευση μνήμης δεν είναι απλώς ένα διασκεδαστικό κόλπο, είναι ένα στρατηγικό πλεονέκτημα. Χρησιμοποιώντας επιστημονικά τεκμηριωμένες στρατηγικές μνήμης, βοηθώ τις εταιρείες να εκπαιδεύσουν τους ανθρώπους τους να θυμούνται καλύτερα και να ηγούνται βιώσιμα με μεγαλύτερη οξυδέρκεια. Τα προγράμματά μας έχουν βοηθήσει ηγέτες και τα στελέχη τους να βελτιώσουν το focus, να μειώσουν τη γνωστική κόπωση και να εμφανίζονται με περισσότερη σιγουριά σε παρουσιάσεις, συναντήσεις και διαπραγματεύσεις. Είστε έτοιμοι να αναβαθμίσετε την απόδοση της ομάδας σας? Ας ξεκλειδώσουμε το γνωστικό δυναμικό τους. Επικοινωνήστε μαζί μας για περισσότερες πληροφορίες. Η εκπαίδευση μνήμης είναι κάτι μαγικό, αλλά όχι ακατόρθωτο. Μπορείτε να εκπαιδευτείτε σε αυτήν και μπορούμε να ξεκινήσουμε μαζί σήμερα.